Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Φώτης Σταθόπουλος, ιδρυτής της εταιρείας Infoset. Η Infoset είναι μια εταιρεία πληροφορικής με χρόνια εμπειρία στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης. Και σήμερα δεν θέλω να μιλήσω γενικά για AI, αλλά για ένα συγκεκριμένο θέμα, το underwriting, και πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την όλη διαδικασία του underwriting, να βελτιώσουμε τους χρόνους, να πετύχουμε καλύτερη εκτίμηση ρίσκου, καλύτερα αποτελέσματα και παράλληλα να μην χάνουμε τον έλεγχο σαν άνθρωποι και σαν άνθρωποι που παίρνουν αποφάσεις. Αυτό άλλωστε είναι και το νόημα του Agentic Automation, του Human Driven Excellence, γιατί πραγματικά πιστεύουμε ότι η αριστεία στο underwriting και σε άλλους τομείς καθοδηγείται από τον άνθρωπο. Ακούμε όλοι για AI, αλλά βλέπουμε και τα στατιστικά μιλάνε. Μια πρόσφατη μελέτη του MIT δείχνει ότι το 95% των πιλότων στο AI αποτυγχάνουν και οι λόγοι είναι πολλοί. Έχω στο διάγραμμα κάποιους από αυτούς, αλλά στην ασφάλιση αυτό είναι πολύ σημαντικό, πολύ έντονο, γιατί δεν μιλάμε απλά για παραγωγικότητα, αλλά μιλάμε για αποφάσεις, ευθύνη και κανονιστικό πλαίσιο. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αν είναι πολύ σημαντικό στον τομέα της ασφάλισης να προσεχθεί ιδιαίτερα. Και οι λόγοι που αποτυγχάνουν οι πιλότοι, λοιπόν, είναι πολλοί, αναφέρω μερικούς: αντίσταση στην αλλαγή, μικρή ανθεκτικότητα στο ρίσκο των εταιριών και απουσία τεχνογνωσίας. Αλλά πώς πραγματικά εννοούμε το Agentic Automation με μετρήσιμα αποτελέσματα? Εμείς δεν το βλέπουμε σαν chatbot ή workflows που υπάρχουν πάρα πολύ διαδεδομένα, αλλά μετράμε το AI που κάνει πραγματικό έργο underwriting, δηλαδή το τελικό αποτέλεσμα. Εννοούμε AI που συλλέγει στοιχεία, τα επεξεργάζεται, τα αναλύει, παίρνει ενδιάμεσες αποφάσεις, προετοιμάζει ένα φάκελο, αλλά τελικά ο άνθρωπος που θα πάρει την απόφαση είναι ο ίδιος ο άνθρωπος. Δηλαδή δεν στηριζόμαστε στον agent να καθοδηγήσει καμιά critical απόφαση της εταιρείας. Ο underwriter βέβαια δεν βλέπει ακατέργαστα δεδομένα, βλέπει μια πολύ πιο ολοκληρωμένη εικόνα, πολύ πιο εύκολα επεξεργάσιμη και μπορεί πολύ πιο γρήγορα να πάρει αποφάσεις. Και για να καταλάβουμε λίγο πώς αυτό εφαρμόζεται στην πράξη, έχω ετοιμάσει ένα live demo εδώ που θα ήθελα να προσέξετε όχι τόσο το interface, αλλά το πόσος χρόνος γλιτώνει ο underwriter πριν ακόμα φτάσει ένα case σε αυτό. Και θα το δούμε πραγματικά, ένα λεπτό, αν μπορούμε να κλείσουμε το μικρόφωνο. Είναι στην ουσία δύο modules του Under AI που θα σας πω παρακάτω, είναι η εφαρμογή μας για το underwriting, όπου εδώ θα δοκιμάσουμε να μιλήσουμε με τον agent και να δούμε πώς θα χειριστεί κάποιες περιπτώσεις. Γεια σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Γεια σας. Θα ήθελα να προσθέσω τη σύζυγό μου στο συμβόλαιο αυτοκινήτου. Φυσικά, μπορώ να σας βοηθήσω με αυτό. Θα χρειαστώ τον αριθμό του συμβολέου σας, το όνομα της συζύγου σας και την ηλικία της. Μπορείτε να μου τα δώσετε? Ναι, ο αριθμός συμβολέου είναι 1533, λέγεται Κελεπούρη Αλήθεια, είναι 42 ετών. Ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες. Παρακαλώ, περιμένετε λίγο όσο ελέγχω τα στοιχεία. Η προσθήκη της συζύγου σας, Κελεπούρη Χαρίκλια, στο συμβόλαιό σας έχει εγκριθεί. Η κάλυψή σας ενημερώνεται χωρίς καμία επίδραση στο ασφάλιστρο. Η διαδικασία ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Αν χρειάζεστε κάτι άλλο, είμαι στη διάθεσή σας. Εδώ λοιπόν βλέπουμε μια καθαρή απλή περίπτωση που διεκπερώνεται ένα αίτημα και είστε ακόμα εκεί. Και τη σκέψη. Ευχαριστούμε κύριε Άντζελ, δεν σας χρειαζόμαστε άλλο. Πώς μπορώ
σκέψη που ακολούθησε, τα risk flags που εντόπισε, την περίληψη για τον άνθρωπο, τον underwriter, ο οποίος θα κάνει review την απόφαση και το αποτέλεσμα. Τώρα, σε μια δεύτερη περίπτωση, παρακαλώ πάλι το μικρόφωνο. Γεια σας, πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Θα ήθελα να προσθέσω τον γιο μου στο ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Φυσικά, μπορώ να σας βοηθήσω με αυτό. Θα χρειαστώ τον αριθμό του συμβολέου σας, την ηλικία και το όνομα του γιού σας για να προχωρήσουμε. Ναι, είναι 1533, λέγεται Παναγιώτης Σταθόπουλος, είναι 20 χρονών. Το αίτημά σας για την προσθήκη του Παναγιώτη Σταθόπουλου στο συμβόλαιο με αριθμό 1533 έχει καταχωρηθεί. Λόγω της ηλικίας του και της έλλειψης ιστορικού, απαιτείται περαιτέρω αξιολόγηση από την ομάδα Underwriting. Θα ενημερωθείτε σύντομα για την εξέλιξη του αιτήματός σας. Δεν χρειάζεται να το πούμε ευχαριστώ για να μην Καταναλώνουμε ενέργεια, το έχετε ακούσει αυτό ότι όταν μιλάς με το AI καταναλώνεις ενέργεια. Οπότε το ευχαριστώ δεν χρειάζεται, δεν το καταλαβαίνει. Ας είμαστε αγίνεις με το AI. Αλλά εδώ είδατε πόσο χρόνο γλιτώνουμε και μάλιστα ο agent για τον underwriter τώρα πλέον μας έδωσε το link του αιτήματος που μας πάει κατευθείαν στην εφαρμογή AI, όπου βλέπουμε την αίτηση κανονικά και μπορούμε να την επεξεργαστούμε, να την προχωρήσουμε ή να την απορρίψουμε αναλόγως τι πρέπει να γίνει. Λοιπόν, και γιατί είναι σημαντικό αυτό, μειώνεται σαφώς ο χρόνος underwriting. Πολλές υποθέσεις που είναι απλές δεν χρειάζεται να φτάσουν σε άνθρωπο. Οι πολύπλοκες τις ελέγχουμε περαιτέρω και βέβαια αυτό ρυθμίζεται με threshold και αυτός είναι ο τρόπος που κάνουμε approach τις λύσεις AI. Δηλαδή πάντα έχουμε thresholds και limits που μας επιτρέπουν να έχουμε λιγότερα λάθη, καλύτερο έλεγχο και φυσικά αυτή την ποιότητα να την κάνουμε scalable και να υποστηρίξουμε πολύ περισσότερα συμβόλαια χωρίς γραμμική αύξηση του κόστους. Οπότε, σίγουρα ακούσατε και στο σημερινό συνέδριο για trust σαν πώληση και σαν ότι πρέπει να υπάρχει trust και στο AI. Εμείς βλέπουμε το trust ότι δεν είναι απλά μια πολιτική, αλλά είναι ένα design choice. Τι εννοούμε με αυτό, ότι μπορεί να επιτευχθεί με κατάλληλες αρχιτεκτονικές πάνω στην υλοποίηση των εφαρμογών AI και εδώ επιτρέπουμε τον άνθρωπο πάντα να παίρνει τις τελικές αποφάσεις, τα πάντα να είναι traceable και να μπορούμε να τα ελέγξουμε και ιστορικά και κατά την πορεία του AI και να θέσουμε κατάλληλα limits και thresholds και guardrails όπως τα ονομάζουμε που περιορίζουν το AI στο τι μπορεί να κάνει και τι δεν μπορεί να κάνει και πότε πρέπει να κάνει escalate μια περίπτωση στον άνθρωπο. Αυτό μας επιτρέπει να εξασφαλίσουμε το trust όχι απλά θεωρητικά, αλλά με μετρήσιμα αποτελέσματα. Και για να δούμε μια ακόμα εφαρμογή του πώς αυτό πραγματικά εφαρμόζεται στην πράξη μέσω της εφαρμογής μας AdderAI. Το AdderAI, να πω, είναι μια cloud πλατφόρμα που βοηθάει τους underwriters να διεκπεραιώνουν αιτήσεις πιο γρήγορα σε διάφορα προϊόντα. Εδώ θα δείξουμε κάποιες περιπτώσεις για την ασφάλιση περιουσίας, όπου θα δούμε, ας πούμε, ένα πρώτο case study είναι την ανάληψη ενός business report για έναν επιχειρησιακό πελάτη χωρίς να ασχοληθούμε καθόλου. Το agent ψάχνει δημοσιότητα από το γεμί και στοιχεία public της εταιρείας, στοιχεία φήμης στο web, δημοσιεύσεις κτλ. Και μας φέρνει ένα ολοκληρωμένο report για την οποιαδήποτε εταιρεία είναι πελάτης μας και θέλουμε να ασφαλίσουμε περιουσία ή οτιδήποτε άλλο. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η δυνατότητα που δίνουμε για εξωτερικό έλεγχο ενός ακινήτου χωρίς επιτόπισια αυτοψία, παίρνοντας εικόνες από το Google Earth και το Google Maps
Και αυτό γλιτώνει πάρα πολύ χρόνο στο underwriting, ειδικά αν χρειάζεται αυτοψία εξωτερική ενός ακινήτου. Και ένα ακόμα πολύ σημαντικό είναι και κάτι innovative για την Ελλάδα, ότι χτίσαμε μια από τις μεγαλύτερες βάσεις φυσικών καταστροφών στην Ελλάδα, παίρνοντας στοιχεία από ειδήσεις και νέα για καταστροφές που συμβαίνουν και μπορέσαμε και εντοπίσαμε ακριβώς το σημείο που έχει συμβεί. Οπότε στη γειτονιά σας μπορούμε να εντοπίσουμε τα τελευταία 20 χρόνια τι έχει συμβεί από πλημμύρα, φωτιά, καύσονες, γαλάζια, οτιδήποτε. Αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ να κάνουμε πολύ καλύτερη εκτίμηση του ρίσκου συγκεκριμένου κτηρίου ή επιχείρησης και να έχουμε πολύ καλύτερη εκτίμηση στην τελική εξακρίβωση του τι θρέσκος πρέπει να θέσουμε για μια συγκεκριμένη ασφάλιση. Παράλληλα, με τον ίδιο τρόπο για θέματα φωτιάς, σεισμού και πλημμύρων, χρησιμοποιούμε πολυπαραγωγικά μοντέλα, τα οποία συνδυάζουν data από Sentinel, Copernicus και άλλες πηγές δεδομένων και μας βοηθάνε να κάνουμε αρκετά detailed εξακρίβωση του ρίσκου για συγκεκριμένη περιοχή. Εδώ μιλάμε για διαφοροποίηση και ανάμεσα σε μέτρα και να ξέρουμε, και αυτό φαίνεται και στο χάρτη, βλέπετε ότι εδώ το χρώμα αλλάζει από κόκκινο σε κίτρινο, είναι η διαβάθμιση του ρίσκου πάνω στην περιοχή. Βλέπουμε ότι διπλανά τετράγωνα μπορεί να έχουν διαφορετικό ρίσκο και είναι, ας πούμε, το παράδειγμα γιατί βλέπουμε ένα κτίριο σε μια φωτιά να έχει καταστραφεί εξ ολοκλήρου, ενώ δίπλα κάποιο άλλο να μην έχει πάθει τίποτα. Αυτά όλα εξηγούνται και ήταν το ένα βήμα μας να εξετάσουμε γιατί γίνεται αυτό και να βρούμε τους τρόπους να αναλύσουμε αυτό το ρίσκο και να βρούμε τους παράγοντες που οδηγούν σε μείωση ή αύξηση του αντίστοιχου ρίσκου για κάθε κίνδυνο. Και τέλος, αυτό που παραλαμβάνει ο underwriter είναι ένα συνολικό report, το οποίο δεν του παρουσιάζει τη συνολική εικόνα του πελάτη. Στην ουσία, χωρίς να έχει κάνει οτιδήποτε μέχρι αυτό το σημείο, μπορεί να λάβει ένα πλήρες report για κάθε περίπτωση, το οποίο όχι μόνο τον βοηθάει να προχωρήσει την περίπτωση, αλλά και για λόγους κανονιστικής συμμόρφωσης μπορεί να το χρησιμοποιήσει και στο μέλλον, αν ζητηθεί. Και να ξέρει τα βήματα που ακολούθησε για να φτάσει σε μια απόφαση. Και γιατί τώρα να προτιμήσετε εμάς σαν εταιρεία, είμαστε μικρή αλλά international ομάδα, έχουμε συνεργάτες σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Μπορούμε μέσα σε 90 μέρες να έχουμε μια ενοποίηση Agentic AI με χρήσιμα αποτελέσματα, που σημαίνει ότι όχι μόνο δουλεύει, αλλά έχουμε και αποτελέσματα που αποδεικνύουν το value για την επιχείρηση. Και το σημαντικό είναι ότι μπορούμε να δουλέψουμε στα υπάρχοντα συστήματα. Δεν απαιτείται να βάλουμε ένα καινούριο σύστημα, μια καινούργια εφαρμογή, αλλά όλη αυτή η λογική αξιοποιεί τα υπάρχοντα στα συστήματα που χρησιμοποιεί οποιαδήποτε ασφαλιστική εταιρεία. Τέλος, να πω ότι το AI, όπως το βλέπουμε εμείς, δεν αλλάζει την ασφάλιση κάνοντας τη πιο έξυπνη. Η πραγματική αλλαγή είναι όταν οι άνθρωποι και το AI δουλεύουν μαζί στην πράξη. Σας ευχαριστώ πολύ.